Είναι μεγάλη μας χαρά που σας έχουμε κοντά μας για αυτή τη μαγική χριστουγεννιάτικη βραδιά. Η γιορτινή ατμόσφαιρα, οι λαμπερές στιγμές και η ζεστασιά των Χριστουγέννων θα ζωντανεύσουν μπροστά στα μάτια σας. Απόψε θα ταξιδέψουμε μαζί σε έναν κόσμο γεμάτο θαύματα, συναισθήματα και αλληλεγγύη, ακριβώς όπως επιτάσσει αυτή η γιορτή της αγάπης και της ελπίδας. Θα θέλαμε σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσουμε όλους τους αφαιροντές συντελεστές που τους ακούτε εδώ πίσω για τον κόπο και τον χρόνο που αφιέρωσαν ώστε να πραγματοποιηθεί αυτή η παράσταση. Στη συνέχεια, να εκφράσουμε την ειλικρινή μας ευγνωμοσύνη προς το Δήμο Πύλου Νέστορος για την υλικοτεχνική υποστήριξη που μας προσέφερε. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι σήμερα έχουμε και βιντεοσκόπηση, η οποία είναι η χορηγία από το Σύλλογο Επαγγελματιών Κορώνης και την κυρία Ζακοπούλου. Και φυσικά να ευχαριστήσουμε και τους χορηγούς που μας υποστήριξαν οικονομικά. Οι χορηγοί μας λοιπόν ήταν το καφενείο Η Συνάντηση, το σούπερ μάρκετ Σιψά, το σούπερ μάρκετ Σινγκή, το καφέ Σενάλ, το καφέ Βέσους, το ζαχαροπλαστείο Αθηναϊκών, το ζαχαροπλαστείο Σάβας, το εστιατόριο Θοδωρή Καγκελάριου, το εστιατόριο Παρθενών, ο φούρνος Τριανταφυλάκη, το βιβλιοπωλείο Χαρτί και Μολύβι, το κάμπινγκ Κορώνη, το ακρεοπωλείο Δεμίτη Σόρτα-Λινάκος και κάποιους συμπολίτες μας που θα ήθελαν να παραμείνουν ανώνυμοι. Και φυσικά να ευχαριστήσουμε και τον κύριο Φουσέκη που μας παραχώρησε αυτήν εδώ την αίθουσα σήμερα. Η στήριξή σας είναι όχι μόνο οικονομική, αλλά και ηθική και αποτελεί την κινητήριο δύναμη για να δημιουργούμε τέχνη που ενώνει, εμπνέει και φωτίζει τις καρδιές μας. Σας ευχαριστούμε όλους θερμά για την εμπιστοσύνη σας και ευχόμαστε να έχουμε πάντα τη χαρά ως Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων του Δημοτικού Σχολείου Κορώνης να συνεργαζόμαστε και να δημιουργούμε μαζί όμορφες στιγμές σαν κι αυτή για την κοινότητά μας. Τώρα λοιπόν, αφήστε πίσω την καθημερινότητα και αφαιθείτε στη μαγεία που προσφέρει το θέατρο. Γιατί τα Χριστούγεννα είναι η εποχή που τα όνειρα γίνονται πραγματικότητα. Εσείς εδώ, οι μικροί μου φίλοι, ξέρετε το μυστικό, να το πούμε και στους μεγάλους που το ξέρουν, όταν παρακολουθούμε μια παράσταση, τι κάνετε? Ησυχία! Δεν άκουσα! Ησυχία! Μπράβο, Ασθένια μου! Καλή θέαση και καλά Χριστούγεννα. Μέσα σε μια χιονονυφάδα, όμοια με εκείνη στο μανίκι σου, μια ιστορία γράφτηκε που αψηφά την πίστη σου. Στα όρη, στα ψηλά βουνά και στον ποντού στις κορυφές βρίσκεται η μικρή πόλη Χούβιλ κι όλων των Χού οι γειτονιές. Όποιον Χού και να ρωτήσεις, ένα μόνο θα σου πει. Σαν τη Χούβιλ δεν είναι άλλη για τα Χριστούγεννα στη γη. Πλήθος κόσμου στις βιτρίνες και στα φώτα όλο στολίδια. Και η μπάντα παρελάβνει με τα γιορτινά τραγούδια. Μπορεί όλες οι γιορτές να είναι μαγικές, όμως κάθε Χού το ξέρει, απ' τα νύχια ως την κορφή, τα Χριστούγεννα είναι τρέλα, δίχως αμφιβολία, δίχως ντροπή. Καλώς όρισατε στο Χούβι. Γεια σας, ορίστε, καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα, ευχαριστούμε για την προτίμηση. Παρακαλώ. Πήραμε κινητό στην αδερφή σου τη Σίλη. Άλλο ένα στην αδερφή σου τη Μύτη. Μια βαλίτσα για τη Θίτσα. Για το θείο κάτι αστείο. Άρα μας μένει μόνο... Στου. Συγγνώμη, Στου. Στούλου. Πού είσαι, παιδί μου, σε ψάχνω. Κοιτούσα τα παιχνίδια εδώ πέρα, τα δώρα. Γεια σας. Μαμά, δεν είναι λίγο υπερβολικό όλο αυτό? Έτσι είναι τα Χριστούγεννα. Δεν το νιώθεις? Ένα λεπτό λιγότερο για τα Χριστούγεννα και για τα επόμενα 5 λεπτά έκπτωση 99%. Ναι, κάθε Χού στη Χούβιλ αγαπούσε τα Χριστούγεννα πολύ. Αλλά ο Γκρίτς που ζούσε βόρεια της Χούβιλ τα μισούσε. Ελάτε γρήγορα! Έχει ώρα για τα γκί! Μινί, σε πάω μια κόντρα. Όχι, εγώ θα πω πρώτα. Ο πιο φτάσει τελευταία είναι μια άθλια παλιογκρίτς. Μίλανε το όνομά του. Παιδιά, πού είμαστε, λέω να γυρίσουμε πίσω.
μια μεγάλη σπηλιά και κατεβαίνει μόνο όταν θέλει να γευτεί την σάρκα των χου. Πάψε, Μίντι. Φοβάσαι το Grinch, φοβάσαι το Grinch. Άνοιξε τη λοιπόν, μπορείς. Άστε, όχι, μην το κάνεις. Ναι, όχι, ναι, όχι, ναι, Καλά τα πάτε να στείλεις και νομανίστηκαν άλλα. Δεν τους μπορώ πια. Ειλικρινά σου, σηκάθηκα μας. Κάτι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό. Το βρήκα. Πιάσε την κάπα μου. Θα πάμε μια βόλτα στο χωριό. Αλλά θα δεις. Αρκετά τους ανέφηκα αυτούς τους αγλοκού. Με τις αγόρες φάρσες τους. Άντε, μια ώρα κάνει. Σαββατρό. Ώστε θέλουνε να γνωρίσουν λίγο το Grinch, Θέλουν να περάσουν λίγο ποιοτικό χρόνο μαζί μου. Άντε, ακόμα. Αλλά, από την άλλη, δεν θα γράφτανε και λίγες κοινωνικές συναναστροφές. Για πάμε. Πάμε γρήγορα. Γεια σας, καλά Χριστούγεννα. Τρίγωνα καλά και μπλα μπλα μπλα. Κάποιος έριξε κάτι στον δρόμο. Είδες μας, η πόλη έχει γίνει πολύ επικίνδυνη τώρα τελευταία. Καλημέρα, τι κάνετε, καλά Χριστούγεννα. Άντε χες. Γεια σας παιδάκια, τι κάνετε, τι είναι αυτό εκεί πάνω ψηλά. Ο Grinch μισούσε όλη την εποχή των Χριστουγέννων. Μη ρωτάτε το γιατί, κανείς δεν ξέρει να σας πει. Μπορεί το κεφάλι του να μην ήταν καλά βιδωμένο. Αλλιώς θα ήταν το παπούτσι του πολύ σφιχτά δεμένο. Αλλά νομίζω ότι η εξήγηση πιο λογική είναι πως η καρδιά του ήταν 2 φορές πιο μικρή. Γεια σου ξένε, χωρίς καπέλο δεν περνάει κανείς. Αχ, τίποτα σαν τα Χριστούγεννα, έτσι. Μάλλον. Κοιτάζω γύρω μου και βλέπω εσένα, τη θεία και όλους τους άλλους μέσα σε μία σύγχυση. Δεν είναι λίγο περιττό. Μαμά! Τι έγινε, τι πάθατε? Ο Grinch ήταν! Ο Grinch! Τι έκανα, ο Grinch. Όχι. Είπε κανείς Grinch. Γεια σας, Δήμαρχε Μεϊκού. Λου, να σου θυμίσω ότι αυτή η γιορτή είναι η χιλιοστή των χου γιορτή. Σπουδαιότερη γιορτή. Και το βιβλίο των χου το λέει ξεκάθαρα. Το βιβλίο. Και κάθε χου στον κόσμο ξέρει πως η γιορτή αυτή είναι ό,τι πιο πολύτιμο έχουμε. Πες μου να χαρείς ότι τα παιδιά σου δεν ανέβηκαν στο βουνό Κάρπετ για να πειράξουν το μοναδικό πράγμα σε ακτίνα εκατομμυρίων χιλιόμετρων που μισεί τα Χριστούγεννα. Μα ο Grinch αλήθεια όμως πήρε τα παιδιά. Δεν ανέβηκαν στο βουνό τα παιδιά. Εγώ θα σου πω, λοιπόν, εγώ θα σου πω τι είναι. Λοιπόν, ανέβηκαν πάνω στο βουνό. Πού? Είχαν κάτι παλιό σπιτάκι. Τα παγούσανε, μωρέ, παίζανε. Κάψαμε λίγο δημόσια περιουσία, μην το κάνουμε θέμα. Εντάξει, ησύχασα. Δεν έκανε τίποτα ο Grinch και τα παιδιά. Έχει λεφτά ο Δήμος Πυρηνέστορος. Και κάτι. Δεν πειράζει. Ελάτε
Παιδιά μου, τώρα να σας πω μία ιστορία ξελιγώθηκες. Μαμά, να σε ρωτήσω κάτι. Γιατί κανένας δεν μιλάει στο Grinch? Βρε μανία τα παιδιά με το Grinch. Βλέπεις, Στου, ο Grinch είναι ένας που δεν είναι και ακριβώς που. Είναι περισσότερο ένα τι? Ακριβώς, γλυκέ μου. Ένα τι. Είναι ένα τι που μισεί τα Χριστούγεννα. Τόσο καιρό που δουλεύω στο ταχυδρομείο δεν έχει λάβει ούτε μία χριστουγεννιάτικη κάρτα. Δεν έχει στείλει ούτε ένα χριστουγεννιάτικο γράμμα. Τόσα χρόνια. Δεν στέλνει. Δεν λαμβάνει. Ποτέ. Μα γιατί? Κυρία Ταχυδρόμε, ελάτε γρήγορα στο ταχυδρομείο. Έχει προκύψει σοβαρό πρόβλημα. Όλα τα γράμματα έχουν πέσει κάτω και έχουν μπερδευτεί. Λοιπόν, συνέχισε τα ψώνια, μην μείνουμε πίσω και έρχομαι. Έρχομαι να μαζέψω και αυτά. Και αυτά. Πάμε να δούμε τι έγινε. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε μας. Τι κάναμε τη ζημιά μας. Εσύ τι κάνεις? Έλα, Μάκη. Εσύ είσαι ο Grinch. Τέλειο δεν ήτανε. Πάμε να φύγουμε. Βοήθεια μου με βοηθήσει κάποιος. Ραγισμένες καρδιές του κόσμου, ενωθείτε. Σε ευχαριστώ πολύ που με βοήθησες. Σε βοήθησα. Αυτό νομίζεις ότι έκανα. Λάθος. Ο Μάκης σε βοήθησε. Τι κατάλαβες γι' αυτό? Προχώρα. Ένα μήνα στο χιονικάνιο. Προχώρα, βρωμερέ. Μαμά! Τι έγινε? Ήταν απίθανο. Τι έγινε, αγάπη μου? Έκανες κι άλλες ετοιμασίες για τα Χριστούγεννα? Αχ, μπράβο, μωρό μου, είμαι πολύ υπέρηφανη για σένα. Αυτά πώς έκαναν. Ο γλυκός ο Στου δεν ήξερε τι να κάνει. Από το μυαλό του περνούσαν σκέψεις πολλές. Αφού ήταν τόσο κακός ο Grinch, γιατί με έσωσε? Ίσως να μην ήταν τόσο κακός. Μπορεί. Απλά μπορεί. Δεν βλέπω φώτα στο σπίτι. Η θεία θα ψωνίζει ακόμα. Καλέ, καλησπέρα σας! Τι κάνετε? Πού ήρθατε? Πάλι εδώ είστε όλοι? Μάλιστα, τώρα θα τα μάθετε κι εσείς. Κάθε χρόνο που λέτε, η Μάρθα Μέι κερδίζει τον διαγωνισμό στολισμού. Όμως φέτος θα την κερδίσω εγώ. Στου, πήγαινε φέρε τα λαμπάκια από το ψυγείο και εσύ, αδελφούλα, πήγαινε φέρε το πολυέλαιο από το σαλόνι. Το πολυέλαιο! Ναι, είναι για πολύ καλό σκοπό. Θα την ισοπεδώσω. Αυτή τη σιχαμένη, την Ελεηνή, την τρισάθλια, τη Μάρθα. Τι κάνεις? Καλά, χρυσό μου, βλέπω στόλισες. Αλίμονο, δεν θα στόλιζα. Κάτι έκανες, βλέπω. Πού να δεις το νέο μου απόκτημα. Ένα πολυβόλιο που πετάει φωτάκια. Από στιγμή σε στιγμή περιμένω να μου το φέρουνε. Αχ, καλά, για να σε φτάσουμε σε ένα Μάρθα μου πρέπει να κάψουμε όλες τις ασφάλειες. Εννοείται, χρυσό. Λοιπόν, δεν μας ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Θα σε καληνυχτήσω. Καληνύχτα, Μάρθα. Να φυλάξεις κάτι και για έκπληξη, εντάξει? Εσύ. Καληνύχτα, Μάρθα. Δεν θα δώσεις. Καληνύχτα. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Listen, go on where you can see and don't try just to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie
Τάκη, κάναμε ό,τι χειρότερο μπορούσαμε στην πόλη που πήγαμε. Αρκεί που κοψοκολλιάσαμε και εκείνο το αγοράκι. Θα το θυμάται σε όλη τη ζωή. Περίεργο όμως που δεν μας κάθωσε. Θα φοβάται μάλλον τα αντίπεινα. Δεν εξηγείται άλλο. Άραγε, να μας θυμήθηκε κανένας λες. Να μας πήρε κανένας κανένα τηλέφωνο. Να δω έχω κανένα μήνυμα. Περίεργο. Δεν έχω. Ας βάλω το δικό μου. Καλέσατε τον κύριο Γκρινς. Αν ακούσω έστω και μία συλλαβή, θα σε βρω και θα σε ξεκλιάσω σαν το ψάρι. Για να στείλετε φαξ, πατήστε αστερίσκο. Σε έβαλα και σαν να είδες, Πολύ καλό, δεν ήτανε. Μπράβο. Που λες, Μαξ, δεν ξέρω γιατί φεύγω από εδώ μέσα. Εδώ έχω ό,τι χρειάζομαι. Έχω εσέναν που βρώμα. Έχω το φίλο μας που έχω μέρες να τον ακούσω. Άρα για να βρίσκεται εδώ. Για να μιλήσω. Γεια! Γεια! Εδώ είναι σήμερα. Τι κάνεις? Τι κάνεις? Εγώ σε ρώτησα πρώτος. Εγώ σε ρώτησα πρώτος. Πολύ όριμο που επαναλαμβάνεις ό,τι λέω. Επαναλαμβάνεις ό,τι λέω. Έτσι είσαι ρε κερατά, τώρα το δεις. Είμαι βλάκας. Είσαι βλάκας. Καλά, αφού το θες έτσι, εγώ δεν σου ξαναμιλάω. Γιατί μέχρι να φτάσει η φωνή μου στον τοίχο και να περάσει μέσα από τόσο κόσμο, δεν πρόκειται να σ' ακούσω. Πάμε Μάξα, πάμε να φύγουμε. Τον ευαρέστηκα. Είσαι βλάκας. Άντε να χαθεί. Παράλληλα ο Στου εξακολουθούσε να βασανίζεται από περιέργεια. Μα από πού ξεκίνησαν όλα αυτά? Γιατί μισούσε τόσο πολύ ο Γκρινς τα Χριστούγεννα? Γι' αυτό αποφάσισε να πάει να βρει απαντήσεις από εκείνες που τον μεγάλωσαν, τις παραμάνες του. Πάλι το κοδοίνι τέτοια. Ποια ώρα? Σήκωτε. Πάνω που έρχεσαι να χαλαρώνω. 2 ώρες. Έλα, κάθισε. Γεια σου. Όχι, δεν θέλω. Ένα τραγάκι, τσέιν τσαν τσου, φοβερό. Χαλαρώνει τα νεύρα. Να είναι μια επιτελεία. Τι να σου πω? Όχι, δεν θέλω να πιω ή να φώκα. Βασικά, ήρθα να σας ρωτήσω κάτι. Έμαθα πως γνωρίζετε μερικά πράγματα για τον Γκρινς. Πείτε μου, με δικά σας λόγια, από πού ήρθε και γιατί μισεί τόσο πολύ τα Χριστούγεννα. Στου ξέρεις ότι εμείς, εγώ και η Ντανιέλα από εδώ, ήμασταν οι δεντάδες. Το ξέρετε αυτή. Αυτό το θέμα με ταράζει πολύ, μου δημιουργεί στρες μεγάλο. Γι' αυτό θα μου επιτρέψεις να πάρω ένα χάπι. Ναι. Τώρα θα στα πω όλα. Ο Γκρινς ήρθε όπως έρχονται όλα τα παιδιά των Χου. Τα ήσυχα βράδια, τα παιδιά των Χου πέφτουν από τους ουρανούς. Κοιτάς, με τις ομπρέλες τους. Α, δηλαδή ώστε έτσι γίνεται. Έτσι. Θα σου πω εγώ. Ήτανε παραμονή Χριστουγιάτες. Έξω είχε έναν αέρα. Μα τι αέρα. Λύσαγε. Παγωνιά. Εμείς είχαμε την ετήσια εορταστική μας εκδήλωση. Και το πρωί τον βρήκανε τον έργο έξω, μέσα στα κρύα, ήταν όλο το βράδυ. Και τότε καταλάβαμε ότι ήταν ένας ξεχωριστός άνθρωπος. Και ξέρεις τι έκανε μια φορά? Έφαγε το πιάτο τα Ιβασίλη. Ναι, η πρώτη του λέξη. Όχι πιάτο, τα Ιβασίλη. Ήταν υπέροχος ό,τι και να ήταν. Και εμείς τον μεγαλώσαμε σαν πραγματικό παιδί Χου. Με βαθιά αγάπη για τα Χριστούγεννα. Άκου στο γλυκέ μου. Να σου πω εγώ. Ο Γκρινς δεν είχε την παραμικρή ιδέα από γραμματικούς συνδυασμούς. Πώς θα το κάνουμε? Όχι ότι είχα εγώ ελεύθερο χρόνο για κοινωνικές επαφές. Πολύ διάβασμα. Πάρα πολύ διάβασμα.
Σου άρεσε η Μάρθα. Ναι. Η Μάρθα όμως νομίζω ότι ήταν η κοπέλα μου. Και εγώ ήθελα να τον πάρω υπό την προστασία. Αλλά είχε τρίχες παντού. Τα άνιμες τα χάπια αυτά. Άφηγες ένα η ώρα σου, Δήμαρχε, μόλις μάθεις την αλήθεια. Ποια ώρα μου θα Περίμενε. βασιλεύω καιρό εγώ. Αλλά και προσπάθησα να το κάνω. Άνθρωπο. Αλλά είχε τρίχες παντού. Μαδούσε. Ήταν μια αηδία. Ξεράθηκε από τα πολλά χάπια. Άκου στο γλυκέ μου, εγώ να ήμουν τσιμπημένη με το Grinch. Όχι φυσικά. Μα εγώ δεν ρώτησα αυτό, άλλο ρώτησα. Πάλι. Σιωπή. Άκου να σου πω. Ήρθε μια μέρα που λες από το σχολείο, μες στην τρελή χαρά. Τους είχε, λέει, μιλήσει η δασκάλα, λέει, για την ανταλλαγή δώρο. Πάλι σε έξοδο να μας έβαλε. Θέλει να σε πάει το χάπι. Ήρθε που λες στο σπίτι, να φτιάξει κάτι, λέει, να του κάνει δώρο. Παραλίγο να βάλει και φωτιά στο σπίτι. Πού εκεί θα το έκανε. Έτσι πως τα έλειωνε για να φτιάξει το ένα αριστούργημα, λέει. Έναν άγγελο, επετράνηκε. Ροζ, σύμπτωση. Την άλλη μέρα έπρεπε να πάει στο έφυγε το λουλούδι. Μη με πεις, ποιο πράγμα. Την άλλη μέρα έπρεπε να πάει στο σχολείο. Να δώσει το δώρο που είχε ετοιμάσει εδώ, από Δήμαρχε. Για τη Μάρθα. Όμως ο άνθρωπος ήταν γεμάτος με τρίχες. Τι να κάνει, πήρε μια ξυριστική μηχανή, ξυρίστηκε ολόκληρος. Πολύ άσχημα αποτελέσματα. Μ' ακούς? Ναι, ακούω. Ωραία. Πήγε όμως και φόρεσε μια κουκούλα στο κεφάλι. Τα άλλα παιδιά τον κοροϊδεύανε βέβαια. Από τότε μίσησε για πάντα τα Χριστούγεννα. Ο θυμός. Η οργητή. Ποια μούσκουλα, αμέσως τα μούσκουλα. Φέρει ένα χάπι. Φέρει ένα χάπι. Τώρα το χάπι. Αυτή ήταν η τελευταία φορά που τον είδαμε. Δεν είμαι ξένη, ποτέ ξανά. Έτσι ο Στου κατάλαβε πως αυτό το περιστατικό με την ξυριστική μηχανή πλήγωσε βαθιά την ψυχή του Grinch και τον απομάκρυνε από κάθε είδους χαρά και γιορτή που είχε να κάνει με τα Χριστούγεννα. Αυτή η παιδική απογοήτευση τον είχε οδηγήσει στην απόλυτη μοναξιά και απομόνωση. Ο Στου λοιπόν αποφάσισε να βάλει σε δράση ένα παράτολμο σχέδιο. Μαμά, σκεφτόμουν να κάνω κάτι δραστικό για τις γιορτές. Ωραία ιδέα. Για σύντησε το και με τη θεία σου. Έχει αυτή πολύ ωραίες ιδέες. Πού είναι όμως? Πού είναι? Πού είμαι? Γιατί κοιτάξτε τι τέλειο πράγμα έφτιαξα. Είναι κανονικό, το έφτιαξα μόνη μου. Θα την κατατροπώσω τη σχαμένη. Την κακομούτσουνη. Πολύ ωραία. Και καλησπέρα. Πολύ τέλεια. Πολύ τέλεια, πολύ. Πιο πίσω. Θα σκοτωθούμε. Μπορώ. Ελάτε. Δήμαρχε, τι θα γίνει με το στολισμό, με τον διαγωνισμό? Το χάπι, το είπες. Κάνω άλλο ρόλο τώρα. Και έστω γιατί σου χρειάζεται. Μάλιστα. Και τώρα οι υποψηφιότητες για το βασιλιά των Χριστουγέννων.
καμία υποψηφιότητα. Προτείνω τον κύριο Γκριν. Το Γκριντς! Ναι. Πλάκα έχει ο γιος σου. Στου, παιδί μου, έλα να σου διαβάσω ένα απόσπασμα από το βιβλίο των Χου. Πολύ ωραία ιδέα. Πολύ. Το χάπι. Ο όρος γλίτσι δεν θα λείψει όταν το πνεύμα των Χριστουγέννων θα εκλείψει. Σου θυμίζει χριστουγεννιάτικο πρωταθλητή αυτό? Μα κύριε Μίχου, το βιβλίο λέει εδώ πέρα, εδώ ακριβώς, ότι όσο διαφορετικός και δεν είναι ένας Χου, είναι καλοδεχούμενος σε κάθε γιορτή μας. Ναι, αλλά το βιβλίο λέει και αυτό. Το βραβείο δεν μπορεί στο Γκριντς να δοθεί, γιατί κινδυνεύει η βίδα του να ξεβιδωθεί. Το επινοήσατε, δεν λέει κάτι τέτοιο. Όχι, το λέει. Σε ποια σελίδα? Πού? Σε ποια σελίδα? Το λέει. Πού το λέει? Το λέει. Δεν θυμάμαι πού ακριβώς, αλλά το λέει. Μα κύριε Μίχου, το βιβλίο λέει πως ο πρωταθλητής των Χριστουγέννων είναι αυτός που αξίζει ενθάρρυνση ή έπαινο. Ροδάνει η γλώσσα σου, Ο λοιπόν είναι αυτός που χρειάζεται πραγματικά τα Χριστούγεννα. Και εγώ πιστεύω πως αυτή η ψυχή είναι ο κύριος Γκριντς. Και αν εσείς στη Χου που πιστεύω ότι είστε, πιστεύετε και εσείς στο ίδιο. Καλώς. Αν θέλετε να χαραμίσουμε μια τόσο σοβαρή υποψηφιότητα, είναι δικό σας θέμα. Αλλά οφείλω να σας ενημερώσω για το εξής, ότι ο Γκριντς δεν θα εμφανιστεί ποτέ. Αφήσεις. Θα το δούμε βέβαια, αλλά αν δεν εμφανιστεί, ο Δήμαρχος το στέμμα θα φορέσει. Στο περί... God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Savior was born on Christmas Day. Ανάθεμά σας παλιοχού με τα χριστουγεννιάτικά σας τραγούδια. Δεν υποφέρεστε πια. Ειλικρινά, αρχίζω τα αυτιά μου. Enjoy your tidings of come. Και πιάνει! Ο άνεμος γλιστρούσε και λυσομανούσε πάνω από τα βουνά της Χούβη και με ένα λάθος βήμα ή γλίστριμα έπεφτε στον γκρεμό μακριά. Μα το αγόρι σε αποστολή βρισκόταν. Ήξερε τι θα γινόταν. Τον Γκριντς στη γιορτή ο ίδιος θα καλούσε, ο θαραλέος Στουλού που όλα τα μπορούσε. Κύριε Γκριντς, μ' ακούτε? Συγγνώμη. Πώς τολμάς αγοράκι και μπαίνεις στο λιμέρι του Γκριντς, τη θράσου, στη ανέδεια, για απόλυτη ξεδιατροπιά. Και αυτό το προκάλεσες εσύ τώρα. Ετοιμάσου να δεχτείς το πρόσωπο του κακού. Κύριε Γκριντς, το όνομα μου είναι Στούλου Χου. Είδες, ακόμα ο τρόμος φουντώνει μέσα σου. Μα δεν φοβάμαι. Η άρνηση είναι αναμενόμενη απέναντι στο πρόσωπο του κακού. Δεν το νομίζω. Αμφιβολία, άλλο ένα λάρθα στο σημάδι το χαζοχαρούμενο. Γι' αυτό ετοιμάσου να τρέξεις τώρα. Είμαι τρελός εγώ! Είμαι ψυχάκιας εγώ! Άμα σε πιάσω, είσαι ρε! Άμα σε πιάσω, θα σε νακώσω!
νέα γενιά σου λέει μετά. Έχει γίνει ανέστητη από τα κινητά και τα τάμπλετ. Τι θέλεις? Κύριε Γκρίνς, ήρθα να σας καλέσω στην βράβευση του πρωταθλητή των Χριστουγέννων. Πρωταθλητή πιανού? Των Χριστουγέννων. Υπέροχο ήταν αυτό. Το ξέρω πως μισείτε τα Χριστούγεννα. Όμως αν είναι μια παρεξήγηση. Καθηλάρα μου. Μέχρι και εγώ είπα τις αμφισβολίες μου. Αν τα ξαναβρείτε με τους Χου όμως και συμμετέχετε στη γιορτή. Αν τα ξαναβρείτε με τους Χου και συνέλθε. Τότε θα νιώσω κι εγώ καλύτερα. Να σου πω παλικάρι. Εδώ, με το που βγαίνεις δεξιά, στο δεύτερο γραφείο είναι η γραμματέα μου. Κλείσε καινούργιο ραντεβού και θα σκεφτώ άμα σε ξαναδεχτώ. Σας παρακαλώ, πρέπει να δεχτείτε το βραβείο. Βραβείο. Δεν είπες κάτι για βραβείο. Ναι, είπα ότι θα πάτε. Και το κέρδισα. Ναι. Άρα υπήρξαν και χαμένοι. Λογικά, αν έρθετε. Μ' αρέσει μια απώλεια από χαμένους. Δυσαρεστήθηκε κάποιος από αυτούς. Μίλα. Προηγουμένως δεν έβαζε γλώσσα μέσα σου. Ρολάνι πήγαινε η γλώσσα. Ο Δήμαρχος δεν ένιωσε καλά. Α, χαίρομαι γι' αυτό. Θα είναι και Μάρθα. Θα είναι και η Μάρθα και θα με δίνει κοιτή και θα κολλήσει επάνω μου σαν αλογόμηλα. Λυπάμαι Μάρθα γλυκιά μου, το κριτζάκι σου πέταξε. Δηλαδή πέταξε. Ω, εντάξει. Δεν ξέρω αν φταίει η λάμψη στα μάτια σου ή το ασυμβίβαστο του χαρακτήρα σου που μου θυμίζει το μικρότερο και λιγότερο τριχωτό εαυτό μου, αλλά εντάξει, με έπεισε. Ποιος ξέρει, αυτή η βράβευση μπορεί να μου αλλάξει τη ζωή. Αλήθεια. Όχι! Πάρε δρόμο από εδώ μέσα. Δεν τρέπεσαι λίγο. Δεν παίζονται αυτοί οι παλιοχού. Με προσκαλούν στη γιορτή τους τόσο καθυστερημένα. Και ακόμα να ήθελα να πάω, δεν μου το επιτρέπει το πρόγραμμα. Είμαι κλεισμένος, να. Έχω γραμμένο εδώ το πρόγραμμα. Α, το εδώ. Στις 4 έχω αυτολέπιση να κάνω. Πώς θα βγάλω τις 3. Βλέπεις το κομμάτι. Στις 4.30 ατενίζω την άμυση. Στις 5 να λύσω το παγκόσμιο λοιμό. Αλλά δεν το λέμε πουθενά αυτό και θα ακούσει ο Δήμαρχος. Στις 5.30 έχω γυμναστική τζάμπα. Δεν το έκανα καλά, Πώς πάει, καλέ. Στις 6.30 έχω δείπνο με τον εαυτό μου. Αυτό δεν μπορώ να τα ακυρώσω ένα μήνα, προσπαθώ το εστιατόριο να κλείσω ραντεβού. Στις 7 παλεύω με το μίσος μου για μένα. Αλλά, για μια στιγμή. Αν βάλω το μίσος μου στις 9 και ξαπλώσω στο κρεβάτι και αποτρελαθώ κοιτάζοντας το ταβάνι, αλλά και πάλι, τι μπορούσα να φορέσω. Για να δω, έχω κάτι στην τουλάπα να βάλω. Κάτι μπορεί να βρω. Αυτό δεν είναι καλό. Όχι, δεν μ' αρέσει. Λίγο, δεν είναι το χρώμα. Κάτι πρέπει να βρω, ρε παιδιά. Ούτε αυτό μ' αρέσει. Α, το έχει πέρασει η μόδα. Πολύ στενό. Δεν γίνεται γάμο του. Κάτι πρέπει να βάλω. Άλλα χατή, μωρέ. Αυτό είναι γελίο. Αν δεν βρω και κάτι, δεν πρόκειται να πάω. Δεν γίνεται. Όχι, θα πάω, αλλά για μια στιγμή. Αν είναι μια άγρια φάρσα των Σαχλοχού, αν τα ποτά δεν είναι δωρεάν, όχι, δεν πάω. Όχι, θα πάω. Θα πάω και θα τους δώσω τη χαρά να με ζηλέψουν.
παιδιά! Δεν ακούω! Θα γελάς εσύ! Τέλος πάντων, θα πάω και ό,τι γίνει έχει. Ήρθε η ώρα που όλοι περιμένουν. Συγχαρητήρια, κύριε Γκρίνς. Χαιρόσαστε, βλέπω, χαιρόσαστε. Θα σας κοπεί η χαρά. Δεν ήρθε ο Γκρίνς, δεν είναι εδώ. Δεν θα έρθει. Ποιος το περίμενε. Σας τα έλεγα εγώ. Δεν μας ακούγατε. Σε λίγο, δώσου λίγο. Έχει αρχίσει απλό. Επομένως, το βραβείο πάει στον επόμενο πυλαχόντα. Έτσι. Πολύ σωστά τα λέει ο Δήμαρχος. Σε αυτόν τον άνθρωπο! Τον άντρα το δίμετρο! Τον ανέμορφο! Τον ευθυτελή! Τον ειλικρινή! Αυτό ξαναπες το. Τον ειλικρινή! Άξινος! Κάποιον που βγάζει τις αμυγδάλιες, λέει η άλλη από πίσω. Κάποιον που βγάζει τις αμυγδάλιες, τι λέω, μωρέ. Κάποιον που βιώνει τα Χριστούγεννα όχι μία φορά το χρόνο.
τις αμυγδαλές του 2 φορές, παρακαλώ. Μην ξεράσει. Σε λίγους. Μεγάλη ιστορία, θα σας την πω κάποια άλλη στιγμή. Άλλη στιγμή, άλλη στιγμή. Αυτό που σημαίνει... Είμαι κι εγώ. Έλα, την κοπέλα που εμφανίστηκες εσύ. Γίνα πίσω. Μπρος. Τι νόμερα τρέχει, το έχεις καταλάβει. Εγώ τι θες να κάνω? Να μου δώσεις το βραβείο και το παιδί από εδώ είπε και για κάποια επιταγή. Εγώ δεν είσαι Τέλος πάντων, δώσε μου το βραβείο πριν να σβήσουν τα μαλλιά μου και γεράσουν. Μη βιάζεστε, κύριε πρωταθλητή. Περίμενε, γιατί πρώτα έχουμε μία οικογενειακή πανασύνδεση. Νάτες, ρε, καήρευτε οι δεντάδες σου που σε μεγάλωσαν, σε σκάτισαν. Νάτες. Ζείτε ακόμα. Είναι το κακόμοιρο όπως κατάτησες. Τι πίνεις και δεν μας δίνεις, καλέ. Τι πίνεις. Δώσε μας και εμάς να ησυχάσουμε από δάχτυλα εδώ. Πάμε. Τι θα μου βάλεις. Θα πονέσω. Ποιο πουλόβε ρε παιδιά. Ποιο πουλόβε ρε παιδιά. Αγουρίζεσαι. Όχι εγώ, μωρή. Ξέμε. Κοίτα, τώρα έχουμε... Τι βούρτσα. Πίσω δεν φτάνω. Για ρόχαρτο θες. Πρέπει να δοκιμάσουμε τη γευσηγνωσία του με το διάσημο διαγωνισμό Τίνκας Κου. Δεν γλύκωσες. Να δεις τι καλός είμαι. Τώρα έχουμε διαγωνισμό χορού. Απάντη μαέστρο. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom. Yes, sir, I'm human being. Είδες, καταπληκτικός ήσουνα. Σε βούσκωσε. Σαν το πουλτσόι. Ποιον? Ποιο πουλτσόι με πήρατε? Ποιο πουλτσόι? Το μουρέγγε. Ποιο μουρέγγε, ρε δήμαρχε? Νου ρέγγε. Το μεταξώ. Το μπαμπά ή το γιο. Οι δύο καλοί είναι. Εγώ έλεγα το
τον ξάδερφο που δεν χορεύει. Έλα, ήρθε η ώρα για το βραβείο. Όχι, έχουμε διαγωνισμό κουτσό. Κουτσό. Τι κουτσό? Στο σχολείο με διώχνατε, δεν με παίζατε. Πώς είναι το κουτσό? Κουτσό ρε, άνθρωπε. Εκεί κουτσό! Όπως κρατουράει ο Μαξ. Έτσι. Πάμε να ορίσω την κίνηση. Μέχρι εκεί. Με το 1, 3. Και ένισες τα παιδάκια. Καλά. Μ' αυτά με βάλες. Εσύ να μας έχεις κολλήσει Ο Μαξ θέλει. Πρέπει να έχει ψήρες. Ήρθε λοιπόν η ώρα που όλοι περιμένατε. Να μου δώσεις το βραβείο και εκείνη την επιταγή που λέγαμε. Δεν υπάρχει επιταγή. Πάλι θα τη φας μόνος σου. Δεν υπάρχει επιταγή. Είναι η ώρα για το μοίρασμα των δώρων. Ορίστε κύριε Γκρίνς. Ευχαριστώ γλυκιά μου. Το δώρο σου. Το δώρο μου. Τι είναι. Γκάλτοξο, καλέ. Γεια σου. Συλληστική μηχανή. Ο Γκρίντς ταξίδεψε στο παρελθόν και θυμήθηκε τότε, που παιδί ακόμα, τον κορόιδευαν για τις τρίχες του και πήρε την ξυριστική μηχανή προσπαθώντας να γίνει σαν εκείνους και κατέληξε να είναι γεμάτος πληγές και πάλι τον κορόιδευαν στο σχολείο. Τα γέλια των συμμαθητών του ηχούσαν στα αυτιά του πάλι. Ωραίες εποχές, έτσι. Πολύ Ωραίες. Πολύ ωραίες. Και τώρα έχω κάτι για τον έρωτα της ζωής μου. Φεύγω από εδώ. Μάρθα. Δημαρχούκο. Τι κάνεις? Καλά είμαι. Μάρθα μου, θα ήθελα να γίνεις η γυναίκα μου. Να γίνεις... Βακκόχρονο. Θα ήθελα να γίνεις κυρία Ογκάστους, λέει Χου. Ογκάστους! Ογκάστους. Και αν δεχτείς, πέρα από μια ευτυχισμένη ζωή, με πλούτη τα ταξίδια, σπα, γόβες, αυτές είναι φτηνές. Θα σου πάρω και ένα μεγάλο αυτοκίνητο, ευγενική χορηγία των φορολογουμένων. Γι' αυτό δεν μου δίνεις την επιταγή, καραμοφάι. Λύσαξες με την επιταγή πια. Θα γίνω δήμαρχος, ρε, και δεν θα παίρνω λεφτά από το λαό. Τρέμει ο Μαριάννης. Ούτε τον δικό σου δεν θα πεις. Λοιπόν, Μάρθα μου,
πληστεία σας. Τέτοια πληστεία δεν έχω ξαναδεί πουθενά. Τόσα χρόνια δήμαρχος, έφαγες. Κοίτα εδώ, φυλάκι έγινε. Το πολύ φαΐ. Τρώω ακριβό ψάρι. Έτσι. Ψαρονέφι. Μήπως έχεις πόνο νυφάκες. Συγγνώμη που σας το χαλάω, αλλά όλη αυτή η χριστουγεννιάτικη παράδοση για μένα είναι μια βλακεία. Υπάρχει όμως μια τόσο μικρή χριστουγεννιάτικη παράδοση, την οποία την ξεχνάτε όλοι σας. Και αυτό είναι το γκί. Γι' αυτό, έλα να το φιλήσεις κόρη. Κάποιος ομόρφινε. Και τώρα η σειρά σας. Έτσι ο Γκριτς άρχισε να καταστρέφει ό,τι υπήρχε μπροστά του και στο τέλος γκρέμισε μέχρι και το χριστουγεννιάτικο δέντρο του Χούβι. Κοίτα τι έκανε. Σιγόφηκα. Και δεν κόδομαι εύκολα εγώ. Αλλά εσύ και το αγόρι σου. Μπορούμε σε παρακαλώ να συνεχίσουμε τα Χριστούγεννα χωρίς το Γκρινς. Εγώ το μόνο που ήθελα ήταν να περάσουν όλοι μαζί για τα Χριστούγεννα. Πολύ το χάρηκα που με καλέσανε στη γιορτή τους. Ελπίζω να μου ξανακαλέσουν πάλι σύντομα. Κάπως έτσι έμεναν μόνο 4 ώρες για τα Χριστούγεννα και ο Γκριτς ήξερε πως αύριο όλα τα αγόρια και τα κορίτσια των Χου θα ξυπνούσαν ωραία και καλά να βρουν τα παιχνίδια τους κάτω από το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Και μετά όλοι μαζί, μεγάλοι και μικροί, θα αρχίσουν το γλέντι και το φαγοπότι και θα τρώνε και θα τρώνε και θα τρώνε. Και όλο θα τρώνε αυτό το γλυκό την πουτίκα και αυτό το σπάνιο είδος το κρέας το ψητό. Είναι κάτι που αδυνατό να δεχτώ. Τι έπαθα ρε μας. Μιλάω με ρήμες. Ανάθεμά σας παλιοχού. Τόσα χρόνια με παιδεύετε. Κάτι πρέπει να βρω. Κάτι πρέπει να σκεφτώ να τους χαλάσω τα Χριστούγεννα. Δεν πρέπει να πάνε Χριστούγεννα στη Χούβη. Αλλά πώς. Πες κάτι ρε μας. Δε. Έχεις δίκιο. Περίμενε εδώ. Μη φύγεις. Έρχομαι αμέσως. Ίδιος ο Αγιοβασίλης, δεν είμαι εγώ. Δεν πρόλαβα να ξυριστώ. Ναι, αλλά όλα καλά, όλα ωραία. Άγιος Βασίλης χωρίς έλκυθρο γίνεται. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Και χωρίς τάραντο. Δεν γίνεται. Ούτε χωρίς τώρα. Τώρα πρέπει να βρω τάραντο. Κάτι πρέπει να κάνω. Πες μας και κάτι. Για ξαναπες το. Τώρα κουτάλες. Έλα εδώ, Σάβα μου τρως τόσα χρόνια. Θα γίνεις ο ταρανδός μου. Περίμενε, εκεί. Και μαζί θα πάμε να χαλάσουμε
το Χου. Να δω μετά πώς θα τον κερδίσουνε. Πάμε Μαξ, προχώρα. Η νύχτα έχει πέσει και το Χούβι είναι βυθισμένο σε μια ήσυχη μαγευτική ατμόσφαιρα. Το χιόνι έπεφτε απαλά, τα παράθυρά του σκοτεινά, οι Χου όνειρα έβλεπαν γλυκά και ανησυχία καμιά. Αλλά κάπου εκεί ψηλά, ο Γκριντς με κρύα και μικρή καρδιά, μεταμφιεσμένος ο Σάι Βασίλης, γελάει ειρωνικά και πλησιάζει στο χωριό κοντά. Να, το πρώτο πράγμα που θα πάρω θα είναι οι κάτσες στον Χου. Εδώ. Όλες. Και αυτό εδώ το δώρο και αυτό. Δεν θα τους αφήσω τίποτα. Να δω τι δώρα θα έχω. Θα πάω να τους αδειάσω και το ψυγείο. Να μην έχουν να φάνε ούτε την πουτίτα, ούτε εκείνο το σπάνιο είδος το κρέας στο ψητό. Και για τέλος, θα τους πάρω και το δέντρο. Να μην έχουν στολίδια καθόλου. Τι γέλια έχω να κάνω. Ρίψασα, πάνε πιο λίγο νερό. Συγγνώμη. Άγιο Βασίλη, τι κάνεις με το δέντρο μας? Να, αγοράκι μου εδώ, κάπου εδώ, έχει χαλάσει ένα λαμπάκι και θα το πάρω στο εργαστήρι μου να το φτιάξω και θα το φέρω πάλι πίσω. Άγιο Βασίλη, Ναι. τι σημαίνουν Χριστούγεννα? Εκδείξει, θέλω να πω, δώρα υποθέτω, δώρα, πολλά δώρα, έλα, πάρε το νερό σου τώρα και καλό βράδυ. Άντε. Άγιο Βασίλη. Τι θες? Μην ξεχάσεις τον Γκριντς. Ξέρω ότι είναι κακός, βρώμικος. Μπορεί τα χέρια του να είναι κρύα και ιδρωμένα. Αλλά κατά βάθος είναι γλυκός. Τον βρίσκεις γλυκό? Καλά Χριστούγεννα, Άγιο Βασίλη. Καημένο μου παιδί. Και να ξέρεις τι πρόκειται να συμβεί. Εκείνος πήρε το δέντρο και εξαφανίστηκε στο λεπτό. Και το τελευταίο πράγμα που πήρε ήταν τα ξύλα για τη φωτιά. Στους τοίχους δεν άφησε τίποτα πια. Μόνο κάτι καλώδια και κάτι καρφιά. Και το μόνο ίχνος φαγητού που άφησε στο σπίτι ήταν ένα τόσο δαμικρούλι ψυχουλάκι που ούτε ποντίκι δεν του έδινε σημασία καμιά. Έτσι τρύπωσε σιγά σιγά σε κάθε σπίτι των Χου, ώσπου έφτασε επιτέλους και στο σπίτι του Δημάρχου που τον αντιπαθούσε περισσότερο από όλους. Κοιτάτε ρε παιδιά να δίπλα που θέλει καιρό λέει. Να, Μαριάννη βάζεις κι εσύ. Όπα. Καθηγητής Χριστουγέννων. Τον κέρα θα έχει και φωτογραφία της Μάρθας. Θα την πάρω. Δική μου θα είναι. Μάρθα. Μάρθα μου. Πού είσαι, αγάπη μου? Δίπλα σου. Μωρό μου. Έλα να σου δώσω έτσι ένα ρουφικτό φυλάκι. Δέχομαι, δεν θέλω. Έλα. Δεν θέλω. Δεν μας βλέπει κανείς. Έλα. Σου άρεσε. Και τώρα ξέρω ακριβώς τι θα γίνει. Το πρωί που θα ξεκινήσουν αυτοί στη Κούβη δεν θα έχουν τίποτα. Ούτε δώρα, ούτε στολίδια, ούτε φαγητά, ούτε τίποτα. Και να δω πώς θα περάσουν τα Χριστούγεννα. Βγήκαν έξω στους δρόμους οι κάτοικοι της Χούβη
προσπαθώντας να καταλάβουν τι μπορεί να είχε συμβεί. Ποιος μπορεί να προκάλεσε τόσο κακό? Ποιος προσπάθησε να τους καταστρέψει τα Χριστούγεννα? Λοιπόν, αναρωτιέμαι. Ποιος το έκανε αυτό? Ένα πράγμα σας είπα. Αν καλέσετε τον Grinch, θα καταστρέψει τα Χριστούγεννα. Εγώ πιστεύω ότι το έκανε η Μάρθα Μέι για να μην κερδίσω εγώ το διαγωνισμό. Ονειρεύεσαι. Αν καλέσετε τον Grinch, θα ισοπεδώσει τα Χριστούγεννα. Μάρθα Μέι το έκανε. Λύσαξες ποιόνε. Λύσαξανε. Τα χάπια σου πιες. Άλλο ρόλο κάνω. Εντάξει. Στου ελπίζω να είσαι υπερήφανος με τα κατορθώματά σου. Κι αν δεν είναι, είμαι εγώ. Εγώ χαίρομαι που πήρε τα δώρα μας. Χαίρομαι. Χαίρεσαι που ο Grinch ισοπαίδωσε τα Χριστούγεννα. Αυτό μου λες. Τα Χριστούγεννα δεν παθαίνουν τίποτα. Γιατί το θέμα δεν είναι τα λαμπάκια, τα δεντράκια, τα φωτάκια και τα δώρα. Αυτό προσπαθούσε να πει σε όλους μας σωστού. Και σε μένα προσπαθούσε να το πει. Είσαι με τα καλά σου. Είναι παιδί. Το δικό μου παιδί. Το δικό μου παιδί κοιμάται. Είναι το δικό μου παιδί. Και έχει δίκιο παρεμπιπτόντως. Αυτό εδώ θα είναι για τα Χριστούγεννα. Την οικογένειά μου. Την οικογένειά μας. Κάντε μας τη χάρη. Δεν ακούτε με τίποτα. Ξεκίνησανε βαρέλια, λέμε. Τρελή. Όλος ο κόσμος ανταλλάσσει ευχές στους δρόμους της Χούβιλ, χωρίς να τον νοιάζει που δεν έχουν δέντρα, φωτάκια, δωράκια. Ο Στου όμως είναι αποφασισμένος. Είναι έτοιμος να ξεκινήσει να πάει να βρει τον Grinch. Και τώρα ξέρω τι θα κάνω. Θα πετάξω όλα αυτά τα δώρα από το κρεμό. Τα μουγκριτά των πικρά ενοχλημένων θα ακουστούν σαν μελωδία στα αυτιά μου. Και τότε άκουσε μία φωνή που γεννιόταν από το χιόνι. Ξεκίνησε χαμηλά και συνέχισε να μεγαλώνει. Μα ο ήχος δεν ήταν θλιβερός. Σίγουρα ακουγόταν γιορτινός και ήταν εύθυμος πολύ. Της Χούβιλιχού όλοι, μικροί και μεγάλοι, τραγουδούσαν και χόρευαν χωρίς να έχουν δώρο κανένα. Ο Grinch δεν κατάφερε τα Χριστούγεννα να σταματήσει. Η γιορτή είχε αρχίσει. Πώς είναι δυνατόν? Πώς γίνεται αυτό? Δώρα καρτούλες δεν έχουν, στολίδια δεν έχουν, φαγητά δεν έχουν. Μα πώς είναι δυνατόν? Και αυτό που έγινε εκεί, από ό,τι λένε στη Χούβιλ δηλαδή, είναι ότι του Grinch η μικροσκοπική καρδιά μεγάλωσε τριπλά σε μια βραδιά. Ίσως τα Χριστούγεννα να μην είναι κάτι αγοραστό. Ίσως τα Χριστούγεννα να είναι κάτι διαφορετικό. Ίσως δεν νιώθω καλά, Μάξ. Δεν είμαι καλά. Κάτι μου συμβαίνει. Δεν μπορώ, Μάξ. Έχω αισθήματα πολλά, Μάξ. Κάτι ζεστό. Ω, Μάξ. Πόσο πολύ σ' αγαπάω, Μάξ. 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 Φύγε από εδώ. Θέλω λίγο το χρόνο. Άμα πια θα μας. Τέλος πάντων. Όχι. Τα δώρα. Δεν πρέπει να
Δεν πρέπει να γίνει αυτό. Ούτε πριν, ούτε τώρα, μα ούτε ποτέ. Τι έχω πάθει. Δεν βαριέσαι καημένη. Θα πάρουμε καινούρια, θα μας δώσει ο Δήμαρχος την επιταγή που μας χρωστά εκεί. Θα μας τα φάει. Γεια σας κύριε Γκριντς. Στο τι κάνεις εκεί. Ήρθα να σας δω, δεν κάνει να είσαι μόνος στα Χριστούγεννα. Πρόσεχε παιδάκι μου, θα πέσεις. Περίμενε. Περίμενε, σε έπιασα. Ο Γκριντς, γεμάτος με χαρά που άλλη φορά δεν είχε ξανανιώσει, πήρε από το χέρι τον Στου και ανέβηκαν στο έλκυθρο έτσι ώστε να γυρίσουν όλα τα δώρα πίσω στο χωριό. Ήσουν καβέρος. Τι έρχεται εκεί πάνω. Έχω πράσινο, μαλλιαρό. Γκριντς! Στου! Μαμά! Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά είπα σε όλους. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ. Τώρα θα δεις. Τώρα. Συγγνώμη κύριε Φύλακα, εγώ το έκανα άλλο. Εγώ χάλασα τα Χριστούγεννα. Είμαι ο Γκριντς. Και ειλικρινά, λυπάμαι πάρα πολύ. Δεν θα μου βάλεις χειροπέδες. Δεν θα μου περάσεις σκηνή στο λαιμό. Δεν θα μου ρίξεις με το καθερό το σπρέι. Εγώ προτείνω το σπρέι! Ναι, το σπρέι! Ναι, τον άκουσα. Είπε ότι λυπάται. Εξάλλου, από ό,τι φαίνεται, είναι όλα εδώ και όπως πρέπει, σωστά. Προχώρα. Η βάση σου είπα μένω σωστά και τέλεια. Άντε. Πετσόνια! Βοηθήστε με λίγο. Παράτα τον. Κανάλες. Μάρθα. Το σκέφτομαι, θα ξαναβάλω υποψηφιότητα. Το κοινό με λατρεύει πάρα πολύ. Πάλι. Πάλι. Τρέμε, Μαριάννη. Το λέει σοβαρά. Μαρτούκα μου. Δημαρχούκο μου. Αχ, μου χρωστάς μία απάντηση. Δημαρχέ μου, περίμενα να κάνεις καλά Χριστούγεννα. Οπα. Γιατί το λες αυτό. Να ξέρεις, θα πρέπει να σου επιστρέψω κάτι. Για κοίτα, είναι μέσα. Είναι μέσα. Να, Δημαρχούκο, ξέρεις, η καρδιά μου ανήκει σε κάποιον άλλον. Έχω κορίτσι. Φύγε από μένα. Μακάκο. Και εγώ θα του δώσω κάτι που θα ερεμήσει. Έλα. Καλορίζικο. Καμογέλα, Χριστούγεννα έχουμε, έλα. Ή κάποια πήρε τη γυναίκα. Καλά Χριστούγεννα κύριε Γκριντς. Καλά Χριστούγεννα σου.
Τελικά, τα Χριστούγεννα είναι μια όμορφη γιορτή που δίνει αγάπη και χαρά σε όλο τον κόσμο. Εκτός από το Δήμαρχο. Και γι' αυτό είχα πολλά χρόνια να το νιώσω αυτό το πράγμα. Σας εύχομαι καλές γιορτές και καλά Χριστούγεννα να έχετε. Ξέρω, περχωτό. Όχι, όχι. Τι είναι, λιπαρό? Όχι, δεν είναι. Βρώμικο? Έχω σπυράκι? Όχι, δεν έχει. Τότε τι είναι? Είναι ζεστό.